Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Ταρομάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε περίπου 1-2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει στις 9 η ώρα ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε τι θέμα έχουμε σήμερα. Για να δούμε ποιο είναι το θέμα. Τώρα τελευταία βγαίνουν πολύ ωραία θέματα με ό,τι έχει να κάνει τη δικαίωση. Μας εξηγούν τα χαρτιά για την εποχή που διανύουμε, που έχουμε τις πανσελίνου, τις εκλήψεις. Λένε ότι πρέπει λίγο να περιμένουμε, δηλαδή για λίγο χρονικό διάστημα ακόμη θα έχουμε μια ταλαιπωρία. Όχι μετά ότι θα τελειώσουν όλες οι ταλαιπωρίες, αλλά έτσι το πρώτο τρίμηνο δεν άλλαξε τίποτα. Ίσα ίσα καθυστερούν τα πράγματα. Αυτό θα περιμένουμε έτσι από τέλος Απριλίου λίγο να αλλάξει. Θα αρχίσουν όλα να κινούνται καλύτερα. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Όπα, κάτσε γιατί. Να δούμε το θέμα μας ποιο είναι σήμερα. Ο πύργος, τα μαθήματα, ακριβώς αυτό που έλεγα πριν από λίγο. Θα σου εξηγήσω γιατί το έλεγα. Γιατί με τον πύργο αλλάξανε στο παρελθόν πολύ ξαφνικά τα πράγματα στη ζωή σου και άλλαξαν συνθέμελα που λέμε. Αυτό έγινε για να φτάσουμε στο σήμερα, να πάρουμε κάποια μαθήματα, γιατί δεν αλλάζαμε εμείς τα πράγματα, οπότε μας τα αλλάζει το σύμπαν, η ενέργεια. Λοιπόν, μια καταστροφή στο παρελθόν, έπρεπε να απολώσεις τραύματα, ένα χάος στη ζωή σου, φέρανε ριζικές αλλαγές και έτσι όλο αυτό έγινε για να γίνει μια αφύπνιση μέσα από αποκαλύψεις και από ανατροπές. Άρα το θέμα μας είναι αποκαλύψεις και ανατροπές. Ένα διαβολάκι στο παρελθόν, στο τώρα κάποιος προσπαθεί να νιώσει ασφάλεια, γιατί είναι πολύ ανασφαλής, προσπαθεί να νιώσει μια ασφάλεια ειδικά στα οικονομικά του για να προσπαθήσει να κάνει κάποια βήματα στη ζωή του για να πατήσει λίγο γερά στα πόδια του αυτό το άτομο, γιατί αν και έχει φιλοδοξίες, ψάχνει με έναν τρόπο πώς θα τις κάνει αυτές τις φιλοδοξίες να έχει οικονομική ευμάρεια. Από την άλλη, εμείς επειδή μιλάμε για ερωτικά και τα επαγγελματικά, αλλά τα ανοίγματά μας, ξέρεις, είναι λίγο περισσότερο στο ερωτικό. Θα σου πω βέβαια εδώ και στα επαγγελματικά, αν έκανες κάποια λάθη, το πλήρωσες με πολύ ακριβό τρόπο, η αλήθεια είναι. Και δείχνει ότι αν έκανες λάθη ήταν σε καταχρήσεις ή εσύ το άτομο που σε ενδιαφέρει, είχες κάποια χρήματα, ξόδευες πολύ περισσότερα, έκανες δηλαδή ακραίες καταστάσεις, ακραία χειριζόσουν τα λεφτά σου. Οπότε αυτό σε έφερε σε ένα μπλέξιμο και κάποιοι φίλοι που ήταν εκεί δίπλα σου, φίλοι γνωστοί, ξέρεις, κολλητοί, ήταν για το λόγο ότι μπορεί να έχεις κάποια οικονομική καλή κατάσταση. Το ίδιο ισχύει και στα ερωτικά σου. Δηλαδή μπορεί να έχεις μια καλή κατάσταση, να ξόδεψες πολλά χρήματα γιατί έχτισες κάτι με έναν άνθρωπο, αλλά αυτός ο άνθρωπος να σε πούλησε όταν βρέθηκε σε μια δύσκολη στιγμή. Στο τώρα λοιπόν σε βρίσκω σε μια φάση ότι αφήνεις πίσω την ανασφάλεια αυτή που είχες, αρχίζεις και μαζεύεις κάποια χρήματα, προφανώς βρήκες δουλειά ή έκανες δική σου δουλειά και το κάνεις λίγο με συντηρητισμό τώρα, κάτι που δεν έκανες στο παρελθόν, τώρα αρχίζεις και γίνεσαι πιο συντηρητικός, πιο συντηρητική, γιατί θέλεις, λες, να σε προστατεύσεις μακροπρόθεσμα και να νιώσεις ασφάλεια. Και με τον ακόλουθο των πεντάκτηνων σχεδιάζεις κάτι που δεν έκανες στο παρελθόν. Στο παρελθόν είναι σαν να πήγαινες λίγο χύμα, όχι όλοι βέβαια, αλλά ρε παιδί μου τώρα σε βάζει σε μια διαδικασία μέσα από διαλογισμό, προσευχή και όλα αυτά,
να έχεις φτάσει σε ένα σημείο να πατάς πιο γερά στα πόδια σου και κάνεις καινούρια βήματα, όπως και καινούρια βήματα θέλει να κάνει κάποιος προς τα εσένα, στα ερωτικά σου, και να έρθει να το δείτε λίγο διαφορετικά. Ακριβώς αυτό, 6 κύπελα, 6 κύπελα, επανασύνδεση. Βγάζουμε εδώ. Και ακόμα και κάποια καινούργια γνωριμία να είναι, θα είναι μικρότερης ηλικίας λίγο το αγόρι και μπορεί να το γνωρίσει σε κάποια φάση μέσα σε ένα χώρο, σε δρόμο, σε πάρκο, σε τέτοια. Δεν ξέρω αν ασχολείστε εσείς με κυπουρική, αυτός να είναι γεωπόνος ή εσύ, να ασχολείται με ό,τι αφορά τη γη, δρόμους, λουλούδια, σας αρέσουν τα λουλούδια, γενικότερα με κάτι τέτοιο. Αυτή τη στιγμή λέει ότι βρίσκεστε σε μία φάση που σκέφτεστε πάρα πολύ έντονα ο ένας τον άλλον. Πάρα πολύ έντονα όμως, και με τα 6 κύπελα υπάρχει μία νοσταλγία και θέλετε και οι δύο μέσα από τη θεραπεία που έχετε κάνει, δηλαδή που σκεφτόσασταν και οι δύο τι γίνεται, πώς γίνεται ο ένας τον άλλον, νιώθετε ότι με αυτό το άτομο νιώθατε πολύ άνεση στα συναισθηματικά σας και τώρα και απολαμβάνατε ο ένας τον άλλον. Και έτσι λοιπόν θα γίνουν κάποια βήματα για αυτή την επανασύνδεση. Και από τα 6 κύπελα πάμε στα 3 κύπελα, καρκίνος, που σημαίνει ότι έχουμε μια πανσέλινο τώρα στις 13 του μήνα, που είναι στον άξονα ζυγού κρυού, που εκεί, επειδή γυρίζουν και κάποιοι πλανήτες ορθόδρομοι, όπως είναι της Αφροδίτης, νομίζω, και του Ερμή, που και οι δύο μας μιλούν για επικοινωνίες στην αγάπη, βέβαια και στις αναδρομές έχουμε επανασυνθέσεις, αλλά εδώ τώρα εκεί κοντά λέει ότι θα έχετε μία έτσι χαρά μεγάλη στη ζωή σας, γιατί λέει ότι θα γίνει, θα βρεθείτε σε ένα χώρο που ξαφνικά θα δείτε ότι χαίρεστε πάρα πολύ ο ένας με τον άλλον και έτσι θα ξαναενωθείτε. Εδώ όμως υπάρχει ένα πρόβλημα, γιατί υπάρχουν και άλλα πρόσωπα γύρω σας, ειδικά σας, ειδικά του ανθρώπου που σας ενδιαφέρει, εγώ καιρός, 2 πεντάκτηνα. Εδώ λοιπόν θα χρειαστεί να κάνετε επιλογές. Ξέρω ότι αυτά τα πράγματα είναι δύσκολα, αλλά δεν μπορείς να έχεις 2 καρπούζια σε ένα χέρι, δεν γίνεται. Οπότε κάθεσαι, ζυγίζεις τα πράγματα, βάζεις προτεραιότητες και εσύ θα δεις τι θα κάνεις. Ξέρω ότι υπάρχει μια ανισορροπία συναισθηματική εδώ, αλλά δεν μπορεί να πάρει κανένας απόφαση για σένα παρά μόνο εσύ, γιατί πρέπει να κοιτάξεις λίγο και τα οικονομικά σου, λέει εδώ. Και απ' την άλλη βλέπω κάποιες φοβίες από σένα, κάποιες ανασφάλειες. Έχεις τραυματισμούς από το παρελθόν, άρα θα πρέπει αυτά λίγο να τα δεις. Δεν μπορείς να πάρεις αποφάσεις αν αυτό το κομμάτι των 9 ράβδων δεν το διορθώσεις, τους φόβους σου δηλαδή. Με τους 9 ράβδους είσαι σε μία φάση, και αυτή η κατάσταση θα σε φέρει σε μία φάση, που δοκιμάζεσαι πάρα πολύ και έχεις φτάσει πολύ κοντά στην ευτυχία, επιτυχία, σε αυτό που ονειρεύεσαι. Έδειξες, λέει, μεγάλη αντοχή και επιμονή για αυτόν τον άνθρωπο που περιμένεις, οπότε ξέρεις τώρα, έφτασες σε ένα βήμα, λέει, πριν ολοκληρωθεί ακριβώς και σου δοθεί η ευκαιρία με τον άσο το ράβδο να το ξαναπιάσετε από την αρχή, να σας δοθεί ακόμα μία ευκαιρία. Άρα αυτό που κάνει το σύμπαν είναι πάντα να μας δίνει ευκαιρίες, πάντα το λέμε. Και τώρα κατά κάποιον τρόπο αυτή τη νέα ευκαιρία που σας δίνει μία δυνατότητα να δείτε αν αυτή η σπίθα που υπάρχει μέσα σας θα φουντώσει. Το θέμα είναι ότι αυτό το αγόρι ειδικά θα πάρει μια πρωτοβουλία εδώ και οπότε θα νιώσετε και οι δύο ενθουσιασμό. Τώρα πάμε σε καινούρια γνωριμία. Αυτό ήταν για την επανασύνδεση. Στη καινούρια γνωριμία δείχνει εδώ πάλι τα ίδια στοιχεία, μικρότερης ηλικίας,
όλα έτσι τα ίδια στοιχεία. Επιχειρηματίας ίσως είναι το άτομο που σε ενδιαφέρει, να ασχολείται με τη μουσική, τη ζωγραφική, το σχέδιο, να διαβάζει πάρα πολύ, να έχει πάρα πολύ μόρφωση επάνω του. Δείχνει λοιπόν ότι θα βρεθείτε σε ένα δίλημμα, εσείς και για την καινούργια γνωριμία, και το δίλημμα έχει να κάνει με με αυτά που χάσατε στο παρελθόν. Φοβάστε λίγο, είστε λίγο ανασφαλείς. Αυτό, άμα είστε ανασφαλείς και πας να κάνεις καινούργια γνωριμία, κάτσε εκεί που είσαι, δεν θα πετύχει και είναι πρόβλημα αυτό. Οπότε σταμάτα να φοβάσαι για να πετύχει είτε η καινούργια γνωριμία είτε και η επανασύνδεση. Λοιπόν, 6 πεντάκτηνα, 2 εξάρια έχουμε. Με τα 6 πεντάκτηνα επιμένουν οι κάρτες για επιστροφές και όντως είναι τέτοιος μήνας. Πολύ επηρεάζει τα λιοντάρια, τους κρυούς, τους εγώκερους, τα ψάρια, τους καρκίνους, τους δίδυμους, όλους μας επηρεάζει έτσι. Απλά καταλαβαίνεις, κάθε φορά θα σου πω και αυτό που βλέπω εδώ περισσότερο. Κάτσε να σου πω λίγο, οι σκορπιοί, έτσι, όλα τα ζώδια της φωτιάς ιδιαίτερα και ιδιαίτερα τους εγώκερους. Λοιπόν, με τα 6 πεντάκτηνα και τους τάβρους εδώ. Αυτό το άτομο έρχεται με γενεοδορία συναισθημάτων, δηλαδή κάτι που στο παρελθόν πήρε τα συναισθήματά σας και έφυγε και μπορεί να έκλεψε και πολύ περισσότερα πράγματα από τα συναισθήματα. Πώς το λένε, αν το έχει κάνει αυτό, τώρα δείχνει ότι αυτό το γεγονός το σκέφτεται, το δουλεύει μέσα του και έρχεται να σου επιστρέψει αυτή τη γενεοδορία που είχες δείξει εσύ στο παρελθόν. Και μπορεί να είχες δείξει γενεοδορία και στα οικονομικά, να του έδωσες αυτού του ανθρώπου χρήματα, να τον βοήθησε σε κάποια κατάσταση στη ζωή του. Δείχνει επίσης μπορεί να έχεις πάρει χρήματα από τους γονείς σου για να βοηθήσεις αυτό το άτομο. Επίσης κάτι που λέει συγκεκριμένο, μήπως σπούδαζε κάτι και πλήρωσες εσύ με τους γονείς σου κάποια χρήματα γι' αυτό. Έχει και αυτό ακόμη. Λοιπόν, τρίτο εξάρι, 3 ξύφι. Εδώ τώρα έχουμε έναν υδροχό. Λοιπόν, θέλει λοιπόν να κάνει αλλαγές. Πάλι σου μιλάει για την Πανσέλινο. Αυτή η Πανσέλινος που έρχεται είναι πραγματικά πολύ σημαντική, γιατί φύγαμε από 2 εκλήψεις και τώρα πάμε σε μία Πανσέλινο που έχει να κάνει με τη δικαίωση, με τα όνειρά μας, τις σκέψεις μας κτλ. Γι' αυτό και θα έρθουν πίσω σε όσους έρθουν άτομα που θα τους δικαιώσουν, εξού και τα 6 πεντάκτηνα, αλλά και τα 6 ξύφη επίσης είναι το ίδιο. Γιατί? Περίπου. Γιατί λέει στο παρελθόν είχατε πολλές διαφωνίες με αυτόν τον άνθρωπο, δεν καταλαβαίνόσασταν καθόλου, στο τέλος μιλάμε τώρα, έτσι, στο τέλος της σχέσης. Τώρα λοιπόν έρχεται αυτός ή αυτή, αν είσαι αγόρι που ακούς, και το πρώτο πράγμα που κάνει, που λέει, είναι για να τα βρείτε με τη λογική. Επίσης πέρασε κατάθλιψη αυτός ο άνθρωπος, όπως και εσύ. Κάτι άλλο που μας λέει εδώ είναι ότι μπορεί να επέβαιναν στη ζωή σας οι γονείς σας και τώρα θέλει, λέει, να απομακρυνθείτε από αυτό, να μετακινηθείτε, να μετακομίσετε, να αλλάξετε σπίτι. Γενικά είναι μια πολύ αισιόδοξη κάρτα. Βλέπεις, μας οδηγεί μια ενέργεια, τη βλέπεις την κίνηση εδώ. Είναι μια αισιόδοξη κάρτα σε ό,τι αφορά την κατάθλιψη. Αλλαγές έρχονται εδώ λοιπόν, τεράστιες αλλαγές και το πιο βασικό είναι, αν θυμάσαι που βγάλαμε στην αρχή τον πύργο, να μας πεις εδώ, εσύ στον εαυτό σου βασικά, αν πήρες τα μαθήματα. Το πιο σημαντικό είναι αυτό με τα 6 ξύφη. Τι άλλο μας λες? Να τι Πανσέλινος, Παναγία μου, τι είναι αυτό το πράγμα? Ό,τι λέμε πέφτει. Καλό είναι αυτό για να καταλαβαίνουμε ότι αυτά που όντως λέμε έχουν μια συνοχή μέσα στο άνοιγμα. Πανσέλινος λοιπόν, μεγάλη Πανσέλινος σε ενέργειά της σε ό,τι αφορά το δίκαιο πάνω στον πλανήτη. Κάποιοι θα νιώσουμε γενικότερα δικημένοι ή κάποιοι έρχονται να μας δικαιώσουν τα γεγονότα. Πανσέλινος. Και ειδικά για γεγονότα που γίνανε Οκτώβριο, Φεβρουάριο,
ας πούμε και πέρυσι μπορεί, Οκτώβριο-Φεβρουάριο και πρόπερσι, Οκτώβριο-Φεβρουάριο, το 19, Οκτώβριο-Φεβρουάριο, έρχονται να μας δικαιώσουν σε πράγματα και καταστάσεις που μπορεί να λέγαμε παράδειγμα, γιατί με την Πανσέλινο έχουμε και μία άλλη κατάσταση εδώ, να υπάρχουν ξόρκια και να του έλεγες κάπου και να μην σε πιστεύανε και τώρα κάπως να δικαιώνεσαι ακόμη και σε αυτό, δηλαδή να σε πιστέψουν. Γιατί ο ζυγός έχει να κάνει και με μία, πώς το λένε, έχει να κάνει και με λίγο, ξέρεις, να ξεκαθαρίσω μέσα μου όλο αυτό με τα σκοτάδια μου, γιατί δεν πάει τίποτα καλά. Το ψάχνει λίγο ο ζυγός παραπάνω. Προσπαθεί με πρακτικό τρόπο να το δει, αλλά το ψάχνει και παραπάνω. Μήπως πραγματικά, γιατί δεν πάει κάτι καλά, κάτι περίεργο συμβαίνει. Αυτό λοιπόν κάποιος θα το ανακαλύψει, ότι κάτι περίεργο συμβαίνει και εκεί θα δικαιωθείς, γιατί έλεγες πράγματα τα οποία ίσως δεν σε άκουγαν. Πανσέλινος, ένας ηχθής εδώ. Λοιπόν, τι μας λέει λοιπόν αυτή τη στιγμή αυτό το άτομο που μας ενδιαφέρει, ότι μέσα στο υποσυνείδητό του είναι κρυμμένα τα συναισθήματά του για σένα και θα βγουν στην επιφάνεια. Λοιπόν, το άλλο τι μας λέει, ότι διαισθητικά αυτό το άτομο θα ανέβει πάρα πολύ, εξού και οι πληροφορίες που θα πάρει, θα λάβει. Είπαμε στο επόμενο εξάμηνο θα λαμβάνουμε πάρα πολλές πληροφορίες, δεν θα τις προλαβαίνουμε, σε ό,τι αφορά όλο το πλανήτη πάντα, αλλά είπαμε και ειδικά για μας. Πολλές πληροφορίες, θα χαθούμε μέσα στις πληροφορίες. Λοιπόν, τι άλλο θέλω να σου πω με την Πανσέλινο εδώ. Μας λέει λοιπόν το άτομο αυτό ότι βγαίνουν μυστικά στη φόρα, τα οποία όμως θα δημιουργήσουν στην αρχή ή δημιουργήσανε από τις εκλήψεις μία σύγχυση στο μυαλό αυτού του ανθρώπου, μία αμφιβολία, και αυτό όμως σε εμάς είναι καλό, γιατί κάτι συμβαίνει στη ζωή του της, που τους δημιουργεί αυτό το πράγμα, που θα ξεκαθαρίσει τα πράγματα για το δικό μας καλό. Επίσης θα μας πει εδώ το άνοιγμα, μας λέει, και για συμπλέγματα που υπήρχαν στη ζωή αυτού του ανθρώπου. Όπα, βλέπεις 2 ξύφοι, μάλιστα, 2 πεντάκτηνα, 2 ξύφοι. Όλο αυτό λοιπόν φέρνει μία αναστάτωση, όπως σου είπα, με το ζυγό εδώ, γιατί είπαμε ότι η Πανσέλινος είναι στο ζυγό και τον κρυό. Okay. Λοιπόν, όπως είναι και ο άσος των ράβδων εδώ, είναι σε όλα τα ζώδια της φωτιάς, αλλά και εδώ ζυγός, κρυός, Πανσέλινος, το βλέπεις έτσι. Και μπαίνεις σε αυτή την Πανσέλινο λίγο φοβισμένος και εσύ και το άτομο που σε ενδιαφέρει. Πάμε λοιπόν να δούμε εδώ τώρα. Άρα λοιπόν από τη στιγμή που γίνονται οι αποκαλύψεις, αυτό, και ξαναλέω, επηρεάσαν όμως και οι προηγούμενες 2 εκλήψεις, 14 Μάρτη, 29 Μάρτη, είναι αυτά όλα μαζί τώρα τα στοιχεία που... δεν τα λέω αστρολογικά έτσι, τα λέω απλά για να καταλάβεις η δική μας ενέργεια εδώ πέρα πώς δεν μπερδεύονται όλα μαζί. Παίρνει λοιπόν την κρυμμένη πληροφορία αυτό το άτομο, ανοίγουν τα μάτια του, έτσι, ανοίγουν τα μάτια του και αρχίζει και γίνεται μία διαμάχη μέσα του και ζυγίζει τώρα τα πράγματα καλύτερα. Ακόμη βέβαια υπάρχουν άτομα γύρω του που δεν σε θέλουν εσένα, σκασίλα σου εσύ, δεν σε ενδιαφέρει, γιατί είπαμε ότι το άτομο που σε ενδιαφέρει ξεκαθαρίζει το μυαλό του. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να το ακούσεις εσύ, ειδικά που παλεύεις με κάποιον πνευματικό εδώ. Ξεκαθαρίζει λοιπόν το μυαλό του και έρχεται για επανασύνδεση. 4 κύπελα. Έρχεται λοιπόν τη στιγμή που είσαι τόσο μα τόσο κουρασμένος, κουρασμένη, γιατί είπαμε ότι είχες δώσει ευκαιρίες στο παρελθόν, ειδικά αν είσαι ζώδιο νερού, πάρα πολλές, και είχες απειβδίσει. Τώρα όπως βλέπεις, κάτσε να δεις λίγο κιόλας, γιατί μπορεί να είναι μακριά και να μην το βλέπεις. Βλέπεις εδώ ότι έχει ένα πρόσωπο αυτό το άτομο, αυτό εδώ, που κάπως δείχνει αρκετά μετανιωμένο για τα λάθη που έχει κάνει, αλλά βλέπεις από πάνω σου ζητάει την ευκαιρία. Βλέπεις εδώ μια γάτα που παραμονεύει βέβαια ακόμα, θα σου το πω, μέχρι στο επόμενο εξάμηνο, αν έρθει κάποιος για επανασύνδεση, θα προσέχεις με τους εχθρούς σου κάπως να τα βρεις. Με ποια έννοια? Μην ασχολείσαι μαζί τους. Όχι, δηλαδή, δεν θέλω να τους πιάνεις στο στόμα σου. Μέσα σου βρέστα και έξω σου άμα γίνεται, αλλά το θέμα είναι να μην ασχολείσαι.
Για καινούρια γνωριμία εδώ δείχνει ότι μπορεί να γίνει μέσω οικογενειακών ενεργειών, δηλαδή να έχεις κάποιες φιλικές σχέσεις σαν οικογένεια με μία άλλη οικογένεια και μέσα από αυτό να βγει και μία καινούρια γνωριμία, να σου συστήσουν κάποιο άτομο. Προξενιό δεν το λες, γιατί με την κακή την έννοια, το προξενιό για μένα στα σημερινά τα χρόνια είναι μια πολύ καλή έννοια. Εντάξει, γιατί κάποιος που γνωρίζει κάποιον, τα κουσούρια του που λέμε, είτε τα καλά του, τα στοιχεία, είτε τα κακά και τα δικά σου, αν έχει μια ορθή κρίση μπορεί να φέρει ένα ζευγάρι και να είναι πολύ πετυχημένο. Βέβαια οι δυο σας θα το δείτε, ούτως ή άλλως, δεν θα μαλώσεις αυτόν που σε φέρνει κοντά. Πάντως βλέπω ότι πραγματικά κάποιος εδώ βοηθάει για να τα βρείτε και στις καινούριες γνωριμίες και στην επανασύνδεση. Όπως και να έχει, μιλάμε για καρμικές σχέσεις. Είναι και το βίντεο που θα κάνω την Τετάρτη για τις καρμικές σχέσεις, λοιπόν, στο άλλο κανάλι. Θα γίνει αυτό. Έχουμε ξεκινήσει και εκεί μια καινούρια ενότητα που είναι μόνο βίντεο, δεν έχουν να κάνουν με τα εκείνο, αλλά μαθαίνουμε κάποια πράγματα, όπως είναι τα μοτίβα, οι καρμικές σχέσεις και ούτω καθεξής, που έχει ξεκινήσει μια σειρά πληροφοριών που ό,τι μπορώ, είπα και ξέρω, θα το κάνω σε αυτό το κανάλι για να βοηθήσω όσο μπορώ, όποιον μπορώ, έστω και έναν άνθρωπο. Λοιπόν, με την κάρτα των εραστών, ένας δίδυμος εδώ τι κάνει? Μας λέει ότι έχετε ψυχική σύνδεση με τούτα και με τα άλλα, ειδικά σε πανσελήνους, νέα σελήνη και τα λοιπά, έχετε μία ψυχική σύνδεση μεταξύ σας. Και λέει ότι θα γίνει μία ένωση η οποία θα φέρει μια ενότητα φυσικά και μία ισορροπία μέσω επιλογής. Δεν θα γίνει δηλαδή, θα το επιλέξει αυτό το άτομο να έρθει κοντά σου, δεν θα γίνει έτσι με το ζόρι. Επίσης, κάτι άλλο που θέλω να σου πω είναι ότι ο μήνας Απρίλιος, αυτό το μας βγήκε χθες στο live, είναι λίγο δύσκολος. Κανονικά θα έπρεπε να είναι εύκολος μήνας, κανονικά υπό άλλες συνθήκες, αλλά είναι λίγο δύσκολος μήνας, δηλαδή δεν θα γίνονται τόσο εύκολα τα πράγματα που θέλεις στη ζωή σου. Δηλαδή λίγο θα σε δυσκολεύει όλο αυτό, δεν αφορά τα ερωτικά σου εδώ μόνο, αφορά σε όλα, αλλά και στα ερωτικά θα έχεις ένα βαθμό δυσκολίας. Με ποια έννοια? Θα έρθει αυτός, είπαμε, ή αυτή πίσω, θα σας δοθεί η ευκαιρία, θα υπάρξουν όλα αυτά τα ωραία, αλλά είπαμε δεν έχουν τελειώσει οι άνθρωποι γύρω που θέλουν το κακό σας. Αλλά ευτυχώς φεύγουν τα 10 ξύφια από πάνω σας, αυτό και αν δεν είναι σημαντικό. Λοιπόν, τώρα βρίσκεις κάπου να πιαστείς, δεν βλέπεις, ψάχνεις μια ράβδο, τη βρίσκεις αυτή τη ράβδο να πιαστείς. Η ράβδος τι είναι? Η περιπέτεια, η ράβδος είναι το πάθος για ζωή, το πάθος γενικότερα. Και εμείς μιλάμε για πάθος για έρωτα και πάθος για ζωή, πάθος για χαρά, πάθος γενικά. Αν αρχίζετε λοιπόν και δυναμώνετε, παίρνετε μπρος, βγαίνουν πάνω τα 10 ξύφη, δίδυμος ξανά. Κοίταξε, ο δίδυμος τι κάνει? Αναλύει πάρα πολύ, έτσι. Με λογική όμως, με τη δική του λογική. Ο δίδυμος όμως είναι δίδυμος, δύο πλευρές. Αν είσαι από η λογική σου είναι ok, τα ξεχωρίζει και έχει καταλάβει τι γίνεται, όλα μια χαρά. Αν είσαι από τη φάση όμως που προσπαθείς να εκλογικεύσεις ξόρκια και τέτοια, δεν θα βγάλεις άκρη, δεν υπάρχει περίπτωση να βγάλεις άκρη. Ειδικά εσύ που δεν τα πιστεύεις κιόλας, δεν υπάρχει περίπτωση να βγάλεις άκρη. Αλλά τώρα πάμε, τι φεύγει από πάνω σου? Τα πισόπλατα μαχαιρώματα τελειώσανε. Ένα. Η κούραση φεύγει από πάνω σου σιγά σιγά, έτσι. Κάτι άλλο που φεύγουν από πάνω σου, οι προδοσίες, οι αποτυχίες. Αυτά όλα φεύγουν από πάνω σου, από πάνω μας. Okay. Και τι γίνεται? Και επειδή είχαν δημιουργηθεί στη ζωή σου πολύ βαθιές πληγές, προφανώς μπορεί να έκανες κάποια θεραπεία και αυτά θα φύγουν. Με τη βασίλισσα των ραβδών, κρυός εδώ, ξανά είπαμε είναι ο μήνας, ο γενέθλιος μήνας του κρυού,
Χρόνια πολλά σε όλους τους κρυούς, σε όλες τις μέρες που έχετε γενέθλια. Η βασίλισσα λοιπόν των Ράδων, μετά από αυτά όλα που φεύγουν από πάνω της, ανακτά τις δυνάμεις της. Και έχει πάρα πολλές δυνάμεις αυτή η βασίλισσα. Πάνω απ' όλα έχει αποφασιστικότητα. Έχει αποφασιστικότητα και είναι και τόσο αισιόδοξη. Είναι ένα πολύ χαρισματικό άτομο σε ό,τι αφορά την αισιοδοξία, σιγουριά για τον εαυτό της, για αυτά όλα που έχει σαν βασίλισσα της, πες το βρε, έχει πολλές ικανότητες αυτή η βασίλισσα. Όλοι έχουν, όλες οι βασίλισσες και όλοι οι βασιλιάδες. Αλλά και αυτή έχει ικανότητα, έχει ένα πείσμα, το οποίο αν βάλει κάτι στο μυαλό της δεν υπάρχει περίπτωση να μην δεν τα καταφέρει. Και είσαι σε αυτή τη φάση. Έχεις βάλει στο μυαλό σου πράγματα τα οποία δεν υπάρχει περίπτωση να μην δεν τα καταφέρεις. Και 5 ράβδοι μάλιστα, είναι εδώ του τύπου τα κοράκια, εδώ άτομα γύρω γύρω. Θα επαναλάβω, κάποιοι ξαφνιάζονται που ξαναενώνεστε εσείς ως ζευγάρι, περνάνε έτσι μια ταραχή γιατί σου λέει τώρα θα βγουν πολλά άπλυτα στη φόρα. Κάποιοι μετανιώνουν για αυτό που έχουν κάνει, για αυτά που έχουν κάνει. Κάποιοι θα κάνουν επίθεση για να καλυφθούν. Ξέρεις, κάποιος που φωνάζει πάρα πολύ, ουρλιάζει και κάνει επιθέσεις, είναι αυτός που φοβάται περισσότερο, αυτός που έχει κάνει τη μεγαλύτερη ζημιά. Από τους γύρω σας λέω. Και η αλήθεια είναι ότι γύρω σας πολλοί κόσμος μπερδεύεται στο σημερινό άνοιγμα και μπορεί να είναι και από τις δύο πλευρές αυτά τα άτομα. Λοιπόν, βλέπουμε ότι ένα άτομο ειδικά είναι πολύ κακιασμένο που τα ξαναβρίσκετε εσείς οι δύο και οι άλλοι προσπαθούν να καταλάβουν από πού τους ήρθε. Σε περίπτωση που υπάρχει δεύτερο πρόσωπο, το άλλο πρόσωπο νευριάζει πάρα πολύ γιατί διάλεξε εσένα, που είναι λογικό, όπως είχες νευριάσει εσύ στο παρελθόν γιατί διάλεξε αυτή, και θα προσπαθήσει εδώ πέρα να κάνει κάποια τελευταία χαζά, που λέω εγώ, κάποιες τελευταίες ενοχλήσεις, αλλά εσύ, επειδή δυναμώνεις και βάζεις όρια, δεν θα καταφέρει τίποτα. Και η τελική σου κάρτα είναι ο άσος των ξυφών, βλέπεις, άσος ράβδων, άσος ξυφών και στη μέση η επανασύνδεση. Και τι είπαμε, κρυός ζυγός. Κρυός ζυγός, φωτιά και αέρας. Είναι ζυγός και φωτιά, τέλος πάντων είναι πρώτο ζυγός και μετά, τέλος πάντων με τα αστρολογικά είπα δεν το έχω. Αλλά σου δείχνω, πάντα σου δείχνω πώς μιλούν οι κάρτες σύμφωνα με τα αστρολογικά φαινόμενα, για να καταλάβεις ότι όλα αυτά συνδέονται μεταξύ τους με κάποιον τρόπο. Το κακό είναι ότι δεν έχω μνήμη για να μάθω αστρολογικά και να τα συνδέω, οπότε αυτά που λέω έχουν σχέση, ξέρεις, πολύ ελαφριά το πιάνω το θέμα, για να σου δείξω απλά και στα χαρτιά είπαμε τι σημασία έχουν όλα αυτά. Έτσι λοιπόν με τον άσο ξυφών έρχονται νέα δεδομένα στη ζωή μας, νέες ιδέες, νέα οράματα, άλλη συγκέντρωση του μυαλού, ξεκαθαρίζει το μυαλό μας, μια ψυχική ηρεμία αρχίζουμε και νιώθουμε, μια επιτυχία μέσα από αλήθειες. Πάλι θα σου πω να ασχοληθείς με το ίντερνετ, ασχολήσου με το ίντερνετ. Δεν ξέρω με τι, ψάξε, γράψε στο Google, στο YouTube, θέλω να βγάλω χρήματα μέσω ίντερνετ και YouTube και οτιδήποτε πλατφόρμα και θα σου βγάλει πληροφορίες. Ψάξου μέσω εκείνου, μέσω αυτών των μέσων. Γιατί σου λέω, θα γίνει της τρελής τα επόμενα 5 χρόνια, 5,5 χρόνια. Όχι ότι μετά δεν θα γίνεται, αλλά σου λέω, θα γίνει πολύ έντονο αυτό και θέλω να προλάβεις, να είσαι μέσα στις εξέλιξεις αυτές. Κεντρική κάρτα λοιπόν η Παρσέλιος, θα τολμούσα να πω ότι είναι ένα θέμα αυτό, αλλά το έκανα χθες στο άλλο κανάλι, οπότε γι' αυτό και δεν βάζω τίτλο αυτόν. Αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν γίνεται να μην δεν αναφερθεί, γιατί θα γίνουν, είπαμε, σημαντικά γεγονότα αρχικά, γιατί ξαναγυρνάνε ορθόδρομοι η Αφροδίτη και ο Ερμής. Επίσης πέρασε, νομίζω θα περάσει, δεν θυμάμαι, είπαμε, ο Ποσειδώνας στον κρυό. Εκεί λίγο τα πράγματα θα αλλάξουν ριζικά για πολλά πράγματα, γιατί 15 περίπου χρόνια ήταν στους Ιχθύς, τώρα θα πάει 15 χρόνια στον κρυό.
Ο ιχθύς με τον κρυό καμία σχέση, αλλά και τόσο κοντά, γιατί είπαμε ο κρυός είναι το πρώτο ζώδιο και ο ιχθύς το τελευταίο, αλλά άμα πιάσει την ουρά είναι δίπλα. Εγώ παράδειγμα που είμαι 17 Μαρτίου πιάνω και από τον κρυό, με πιάνει απόλυτα αυτή η αλλαγή που γίνεται. Κατάλαβες, ειδικά τώρα το πρώτο χρονικό διάστημα. Θα ταραχτώ μέσα μου, θα πρέπει δηλαδή να βρω τι ακριβώς θέλω, να είμαι σίγουρη για αυτό που θέλω, πολύ σίγουρη, γιατί αν δεν είμαι σίγουρη και ταλαντεύομαι, θα μπερδεύομαι και θα νομίζω ότι δεν μπορώ να τα καταφέρω. Καταλαβες, πρέπει να είμαστε πολύ σίγουροι για αυτό που θέλουμε. Αυτή είναι η ιστορία. Σε πολλά πράγματα αλλαγές, σε πολλά. Βασικά μέσα στο συναίσθημά μας. Το συναίσθημά μας θα αρχίσουμε να το βλέπουμε λίγο διαφορετικά, τα συναισθηματικά μας. Πιο παθιασμένα, θα βάζουμε πιο πάθος. Στους ιχθύς ήταν πολύ ρομαντική η αγάπη. Τώρα θα ζήσουμε αγάπες πιο παθιασμένες, πιο πάθος, πιο ένταση. Λοιπόν, φεύγουμε από τα διλήμματα και όχι μόνο εμείς, το άτομο μας ενδιαφέρει, βλέπεις εδώ. 2 ξύφοι, έρχεται, πού πάει, δεν πάει πουθενά τυχαία, πάει στην αγάπη του αυτό το άτομο, στον άνθρωπο που αγαπάει πραγματικά και αληθινά. Στο άλλο του μισό που είσαι εσύ, βλέπεις τώρα την ενέργεια ανάμεσά σας πως φουντώνει, σύνδεση απίστευτη, βλέπεις εδώ 6 κύπελα η σύνδεσή σας, οι εραστές η σύνδεσή σας, 6 πεντάκτηνα επιστροφή του ασώτου, 6 ξύφοι, αλλαγές, ξεκαθαρίσματα, αλλάζουν πράγματα. Τι αλλάζει, είπαμε, φεύγει από πάνω σου ο πόνος. Αλήθειες λέγονται στην επανασύνδεση αυτή για τα άτομα που εμπλέχτηκαν σε όλη την κατάσταση και θα μάθετε και άλλες αλήθειες από άλλα πρόσωπα τα οποία μπορεί να μην τις ξέρατε μέχρι τώρα. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, πάτε ένα like, γράψε ένα σχόλιο. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή, κάνε εγγραφή και πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις για να ειδοποιείσαι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 το βράδυ, την ώρα που ανεβαίνει ένα βίντεο. Επίσης, αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram, τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε περίπου 1-2 ώρο live παρέα. Έτσι, και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις, τα δεις και τα δύο τα κανάλια και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου.